Οδός, έδρα του ομώνυμου Δήμου, στους πρόποδες του Βαμμού Βιτσίου, 15 μόλις λεπτά από τον Νυμφαίο, βρισκόταν οι παραδοσιακές επαύλες αετόζοι. Η προνομιακή θέση του αετό συνδυάζει κοντινές μονοήμερες εξορμήσεις στις Πρέσπες, στη Λιμνιδογορίτιδα, στη Φλόρη με την Καστοριά, την Έδεζα και την Κοζάνη, αλλά και στα 4 χειροδρομικά κέντρα, αυτό της Βίγλας, του Καϊμάχτσαλα, της Βασίλισσας και του Βιτσίου. Η αναλλαγή της φύσης και του ανάγλυφου συναρπάζει τον επισκέπτη. Οι 4 επαύλεις, χτισμένες σε μια γειτονιά της αυγής του 20ου αιώνα, προσφέρουν απολαυστικές στιγμές φιλοξενίας με εκλεπτισμένο γούστο. Η Έπαυλη Ουρανός είναι ένα διόροφο αρχοντικό του 1920 που διαθέτει αυλή ενός τρένοντος, ενώ η εσωτερική του χώρη είναι αναγεννησμένη με πολυμεράκι και σεβασμό. Αποτελείται από 5 υπνοδωμάτια, τα 4 των οποίων διαθέτουν διπλό κρεβάτινο ουρανό, δημιουργώντας αίσθηση ρομαντισμού και ζεστασιάς. Το ευρύ χωροκαθιστικό με επιπλέον μοναδικής αισθητικής, καθώς και με τηλεόραση και CD player, προσφέρει στιγμές ψυχολογίας και συντροφιάς. Τα 2 πολυτελή μπάνια, αλλά και η δυνατότητα σάουνας, ικανοποιούν και τους πιο απαιτητικούς επισκέπτες, παρέχοντας άνεση και χαλάρωση. Η κουζίνα είναι πλήρως εξοπλισμένη με όλες τις ηλεκτρικές συσκευές και σκεύη, προτρέποντας να εντρυφήσει κανείς στην τοπική μαγειρική. Η αυλή του ουρανού διαθέτει σκεπαστό μπάρμπεκιου για τους φίλους των ψητών δεσμάτων. Για τους λάτρες της παραδοσιακής μουσικής. Εσωτερικών χώρων ολοκληρώνεται με ένα καθιστικό που περιέχει τηλεόραση και CD player, με μια ευρύ χωρή κουζίνα και ένα λουτρό. Χαρακτηριστικό της έπαυλης είναι η κλειστή αυλή με την ξύλινη εξώπορτα και τη μοναδική θέα από τα ψηλά προς τον έντο και τον κάμπο.
με εκλεκτές πέτρες, μοναδικό παράδειγμα για επισκέπτες με ερχοτικό ενδιαφέρον. Το σκηνικό ολοκληρώνει το παραδοσιακό ειδικοποιημένο Λενάρα. Το όνομα μας ταξιδεύει σε μεγαλύτερες εποχές. Το συγκεκριμένο χώρο, οι τόπιοι εξεργάζονται το μαλλί για γνέσιμο και ύφαση στους Αιγαίους. Ακριβώς δίπλα από την καφένια Λενάρα βρίσκεται το κελάρι Επόπης. Εκεί οι ιδιοκτήτες αναπαλαιώνουν την κρασιά τους και οι λάτρες του ίνου έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν το διαμερούμενο αφιερωμένο κρασί Επόπης εκεί στους παραγωγείς. 5 κρασιά, τα 3 των οποίων βραβεύτηκαν στην έκθεση τίτλων «Το Επόπης Ερυθρός», «Επόπης Ερυθρός Τελειωμένος», ξαφνιάζουν γευστικά ευχάριστο τον επισκέπτη. Στα μέσα μιας απολαυστικής διαμονής εδώ στις Επαύλης Αετώζης, στον Αετό, του κυρίου Τόρτοκα. Κύριε Τόρτοκα, να σας ευχαριστήσουμε πάνω απ' όλα για την φιλοξενία σε έναν μαγευτικό χώρο, τόσο παραδοσιακό όπως και εσείς τονίζετε, στα μέσα του 20ου αιώνα. Η γειτονιά, ξεχασμένη από τις αρχές του αιώνα, όπως είπαμε, χτισμένη και ξεχασμένη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, φώναζε από μόνη της ότι θα έρθει η ώρα που θα αξιοποιηθεί. Αυτά τα παλιά σπίτια λοιπόν που κινδυνεύαν με γκρέμισμα αποτελούν ένα συνολικό πακέτο της εταιρείας Αετώζη Επαύλης. Με τον Δόνη Μιχάλη, τον παλιό δήμαρχο Αετού και φίλο, στήσαμε την εταιρεία και ευελπιστούμε να είναι η έκφραση του αγροτουρισμού στην περιοχή. Δεν είναι μόνο το ότι θα μείνει κάποιος στο Αετώζη, μπορεί να κάνει πολλά πράγματα εδώ, όπως είναι ο τρίγος, όπως είναι όλες οι φάσεις της καλλιέργειας του αμπελιού και να βγάλει ψωμί στον παλιό φούρνο του 1917 που έχει γίνει, να συμμετάσχει στα τσίπουρα το χειμώνα, το καλοκαίρι στην περιοχή γενικώς μπορεί να κάνει διαδρομές και να απολαύσει το υγρό τοπίο, το λιμνό Ζάζαρη και Χιμελίτιδας. Οι 4 επαύλεις που είναι δίπλα μια με την άλλη ξεκινάνε από το 1904 η παλαιότερη, η Ναταλία, το 14 η Γαλήνη, το 14 επίσης η Νεφέλη και ο Ουρανός το 1920. Ανακοινίστηκαν και αυτή τη στιγμή δίνεται προς απόλαυση στους πελάτες που επισκέπτονται την περιοχή. Εμένα μου κάνει αρχικά εντύπωση το γεγονός ότι είναι τα σπίτια σαν μια γειτονιά, σαν μια παλιά γειτονιά που μας πάει χρόνια πίσω. Εγώ θέλω να ρωτήσω τι άλλο μπορεί να κάνει κάποιος ερχόμενος εδώ στον Αετό. Αυτό πιστεύω, η θέση του Αετού πιστεύω ότι είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα για την εταιρεία μας, γιατί με κέντρο τον Αετό στα 50 χιλιόμετρα γύρω-γύρω, στην απόσταση μιας ώρας περίπου, μπορεί να επισκεφθεί κανείς όλη τη Δυτική Μακεδονία. Μέχρι και τα λουτρά της Αριδαίας, τα οποία είναι από εδώ 1 ώρα και 1 τέταρτο. Μπορεί να βρεθεί στις Πρέσπες, επίσης, σε 1 ώρα και 1 τέταρτο έως 1,5, να πάει στην Καστοριά, στην Κοζάνη, στο Βλάστη, στο Άσκιο γενικώς, στον Άγιο Αθανάσιο, και αυτό οι πρώτοι που το αναγνώρισαν είναι οι πελάτες. Η στενή περιοχή του Αετού, μέσα στο δημοτικό διαμέρισμα, υπάρχει το κέντρο πληροφόρησης του Αρκτούρου, όπου από εδώ μπορεί κανείς να ξεκινήσει και να πληροφορηθεί για την αρκούδα, τον ελληνικό πιμενικό και τους λύκους. Επίσης υπάρχει η λίμνη Ζάζαρη, που τώρα γίνονται και κάποιες άλλες επιχειρήσεις συναδέλφων και είναι η έδρα της επιχείρησης Άρτεμις Όμικρον Έψιλον, που κάνει δραστηριότητες σε κανό, σε αναρριχήσεις και υπασία. Επίσης γύρω από τον Αετό βρίσκεται βέβαια τον Ιφαίο, που είναι η ναυαρχίδα του τουρισμού στην περιοχή, που κανείς μπορεί να το επισκεφθεί και να επιστρέφει στην εστία στον Αετό. Και βέβαια το δεύτερο μεγάλο πλεονέκτημα πιστεύουμε ότι είναι η ζωντάνια του δημοτικού διαμερίσματος. Δηλαδή είναι έδρα Δήμου, υπάρχει κόσμος που ζει με ένα αριθμό ζωής κανονικό και ο επισκέπτης παίρνει μια όσμωση από τον κάτοικο, ο οποίος μπορεί να παράγει την πιπεριά, παράγει δηλαδή η πιπεριά Φλόρινας ξεκίνησε από τον Αετό, να δει ένα γάμο, να δει βαφτίσια, να συμμετάσχει δηλαδή στην ζωή και να δραστηριοποιηθεί
κατά την επίσκεψή του εδώ πέρα. Εμείς το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, στα μέσα, όπως είπαμε και πάλι, της επισκεψής μας εδώ στον ΑΕΤΟ και στις επαύλεις Αετόζη. Φυσικά η συνέχεια θα ακολουθήσει και στις οθόνες σας και ελπίζουμε να μπορέσετε να κάνετε μια επίσκεψη σε αυτό το πραγματικά υπέροχο χώρο.